Καλωσορίσατε στο πρώτο καλοκαιρινό Movie Rating. Ξεκινάμε δυναμικά με την πρεμιέρα του Jurassic World Rebirth, της τέταρτης ταινίας υπό τον τίτλο Jurassic World και έβδομης συνολικά του διασημότερου κινηματογραφικού franchise με θέμα τους δεινόσαυρους. Αξίζει όμως αυτή η νέα προσθήκη να συνεχίσει την ιστορία που ξεκίνησε το 1993 με το εμβληματικό Jurassic Park. Ή μήπως βρισκόμαστε πια σε μια εποχή όπου οι ιστορίες ανακυκλώνονται απλώς για να μην εξαφανιστούν και από τον κινηματογραφικό κόσμο οι δεινόσαυροι? Σήμερα θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το Jurassic World Rebirth έκανε πρεμιέρα στις ελληνικές κινηματογραφικές αίθουσες στις 3 Ιουλίου και ξεκίνησε εντυπωσιακά, συγκεντρώνοντας πάνω από $50 εκατομμύρια στο παγκόσμιο box office. Με προϋπολογισμό που αγγίζει τα $180 εκατομμύρια, όλα δείχνουν πως η ταινία είναι σε καλό δρόμο για να καλύψει και να ξεπεράσει το κόστος παραγωγής της. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις και τις σχετικές ενδείξεις, δεν αποκλείεται να αναδειχθεί σε μία από τις κορυφαίες εισπρακτικές επιτυχίες του φετινού καλοκαιριού. Δυστυχώς, δεν μπορώ να πω πως η επιτυχία της ταινίας αντικατοπτρίζεται και στη βαθμολογία της. Αν και η σειρά Jurassic World είχε πάντοτε τον τρόπο να κερδίζει το ενδιαφέρον του κοινού, προκαλώντας ενθουσιασμό τόσο πριν όσο και μετά την κυκλοφορία κάθε νέας προσθήκης, αυτή τη φορά τα πράγματα είναι διαφορετικά. Η τελευταία ταινία φάνηκε να ενθουσιάζει μόνο μέχρι την ημέρα της πρεμιέρας. Από εκεί και έπειτα, η υποδοχή ήταν μάλλον χλιαρή, τουλάχιστον σε επίπεδο κριτικής. Και όλο αυτό σε μεγάλο βαθμό οφείλεται στις πολλές και συχνά παραπλανητικές πληροφορίες και φήμες που κυκλοφόρησαν πριν την πρεμιέρα, δημιουργώντας υπερβολικά υψηλές προσδοκίες για το τι επρόκειτο να δούμε. Μία από τις πιο πολυσυζητημένες φήμες ήταν η ενδεχόμενη επιστροφή του αγαπημένου σε όλους μας σπινόσαυρου από το Jurassic Park 3 του 2001, κάτι που δυστυχώς δεν επιβεβαιώθηκε στην τελική ταινία. Πέρα όμως από τις απούσες εκπλήξεις, το Rebirth αποδείχθηκε συνολικά πιο φτωχό και σε περιεχόμενο σε σύγκριση με τους προκατόχους του, αφήνοντας πολλούς φαν να νιώθουν πως κάτι έλειπε. Συγκεκριμένα, το Rebirth είναι η μοναδική ταινία του franchise στην οποία δεν υπάρχει τελική μάχη ανάμεσα σε δεινόσαυρους. Ένα στοιχείο σήμα κατά τεθέν της σειράς που προσωπικά περίμενα με ανυπομονησία. Και αυτό γιατί αυτή τη φορά έκανε την εμφάνισή του ένας ιδιαίτερα εντυπωσιακός κακός δεινόσαυρος. Ο Distorotus Rex ή αλλιώς D-Rex, μια αποτυχημένη αλλά φιλόδοξη προσπάθεια των επιστημόνων να δημιουργήσουν ένα νέο τυραννόσαυρο Rex. Ο D-Rex είναι ένα πλάσμα πρωτότυπο, τρομακτικό και καλοσχεδιασμένο, που πραγματικά τραβάει το βλέμμα. Και μόνο η ιδέα ότι θα μπορούσαμε να δούμε μια επική μάχη ανάμεσα σε αυτόν και τον αυθεντικό T-Rex ή ακόμα και απέναντι στην ομάδα των σπινόσαυρων ήταν αρκετή για να με ενθουσιάσει και να με οδηγήσει στην αίθουσα με μεγάλες προσδοκίες. Δυστυχώς όμως η σκηνή αυτή δεν ήρθε ποτέ. Σε γενικές γραμμές, η πλοκή της ταινίας δεν κατάφερε να αφήσει τις καλύτερες εντυπώσεις. Η δομή της θυμίζει έντονα την αρχική τριλογία του Jurassic Park, με τις ομοιότητες να είναι ιδιαίτερα εμφανείς σε σχέση με την τρίτη ταινία της σειράς. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα πολλοί θεατές να χαρακτηρίσουν το Rebirth ως ένα ανακυκλωμένο Jurassic Park, χωρίς ουσιαστικά νέες ή φρέσκες ιδέες να του δίνουν ταυτότητα. Η απουσία πρωτοτυπίας, σε συνδυασμό με τις επαναλαμβανόμενες θεματικές, ενίσχυσε την αίσθηση πως η ταινία βασίζεται περισσότερο στη νοσταλγία παρά στη δημιουργικότητα. Φυσικά, δεν μπορούμε να παραβλέψουμε και τα θετικά στοιχεία της ταινίας. Παρά την έλλειψη πρωτοτυπίας στην πλοκή, το Rebirth κατάφερε, έστω και μετρημένα, να κρατήσει ανοιχτό το νήμα της ιστορίας των δεινοσαύρων, αφήνοντας χώρο για μια πιθανή συνέχεια. Κάτι που σημαίνει πως υπάρχει ελπίδα για μια επόμενη ταινία στην οποία ευελπιστώ τα πράγματα να είναι ουσιαστικά διαφορετικά και πιο φρέσκα. Ένα ακόμη θετικό στοιχείο ήταν η εμφάνιση νέων δεινοσαύρων, που προσέφεραν ποικιλία και ανανέωση στο οπτικό κομμάτι της ταινίας. Συγκεκριμένα, είχαμε την ευκαιρία να θαυμάσουμε τη μεγαλειότητα του τιτανόσαυρου, τη χαριτομενιά του Aquilops, τη θηριώδη κυνηγετική μανία των μούταντων και φυσικά την τρομακτική παρουσία του Distorotus Rex, όπως αναφέραμε και νωρίτερα. Αυτές οι προσθήκες, αν μη τι άλλο, κράτησαν το ενδιαφέρον ζωντανό σε αρκετές σκηνές και έδωσαν στην ταινία μια δόση φρεσκάδας που σίγουρα χρειαζόταν. Το τεχνικό κομμάτι της ταινίας κέρδισε θετικές εντυπώσεις ήδη από το πρώτο τρέιλερ και ευτυχώς η ταινία ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες. Αυτό που σχολίασα πρώτο απ' όλα ήταν η έντονη και όμορφη χρωματική παλέτα, η οποία διατηρήθηκε καθ' όλη τη διάρκεια της. Τα χρώματα δεν ήταν απλώς ζωντανά, αλλά και εξαιρετικά τοποθετημένα, σύμφωνα με το ύφος και την ατμόσφαιρα κάθε σκηνής,
ενισχύοντας την κινηματογραφική εμπειρία. Τα γραφικά ήταν ιδιαίτερα προσεγμένα, ρεαλιστικά και καλοενσωματωμένα στο περιβάλλον, κάτι που ανέκαθεν αποτελούσε ισχυρό πλεονέκτημα του franchise. Πιστή στη φήμη της, η ταινία δεν άφησε περιθώρια για παράπονα στον τομέα αυτό. Τα ηχητικά εφέ ήταν επίσης εξαιρετικά. Με ιδανικά ρυθμισμένο μπάσο, σωστή ένταση και ακρίβεια, προσέδωσαν την απαραίτητη ένταση και δραματικότητα στις σκηνές δράσης. Όσο για τις ερμηνείες των ηθοποιών, μπορεί να μην ξεχώρισαν ιδιαίτερα, όμως παρέμειναν σωστές και φυσικές. Δεν υπήρξε κάποια υπερβολή ή ψεύτικη απόδοση και συνολικά τέριαζαν με τις περιστάσεις και τη ροή της ιστορίας. Για όλους τους παραπάνω λόγους, θα βαθμολογήσω το Jurassic World Rebirth της Universal με 3 αστέρια. Η απουσία μιας τελικής μάχης ανάμεσα σε δεινόσαυρους ήταν το στοιχείο που με απογοήτευσε περισσότερο, ειδικά σε μια ταινία που βασίζεται τόσο έντονα στο θέαμα και τη δράση των εμβληματικών πλασμάτων της. Όσον αφορά την πλοκή, ελπίζω πως, σε περίπτωση που υπάρξει επόμενη ταινία, θα δούμε κάτι πιο πρωτότυπο και τολμηρό. Αν και αναγνωρίζω πως, με τα σημερινά δεδομένα του franchise, δεν είναι εύκολο να βρεθεί μια πραγματικά νέα ιδέα, πιστεύω πως υπάρχει ακόμα χώρος για δημιουργικότητα, αρκεί να υπάρχει και η διάθεση. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος της πρώτης καλοκαιρινής μας αξιολόγησης. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να πατήσετε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα εβδομαδιαία μας βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι μέχρι το τέλος της φετινής σεζόν, λίγο πριν κάνουμε και επίσημα το καλοκαιρινό μας διάλειμμα. Ραντεβού ξανά την επόμενη Κυριακή, μέχρι τότε σας αποχαιρετώ.